Επιστρέψαμε στο δεύτερο και τελευταίο κομμάτι της σημερινής μας εκπομπής. Καλεσμένη η υποψήφια βουλευτής Δωδεκανήσου, η κυρία Παρασκευή Ελευθερία Αυτακλάκη, υποψήφια βουλευτής με το ΠΑΣΟΚ στο νομό της Δωδεκανήσου. Ένα νομό, κυρία Αυτακλάκη, στον οποίο οι ψηφοφόροι και οι κάτοικοι του Δωδεκανήσου έχουν δώσει κατά καιρούς ποσοστά παρεξηγήσιμα, θα έλεγα. Θα ήθελα να μου πείτε, σαν νέα πολιτικός. Παρεξηγήσιμα στον χώρο του ΠΑΣΟΚ. Ναι, σαφέστατα. Ναι, εντάξει, στον χώρο του ΠΑΣΟΚ, σαφέστατα. Όχι, κάποιες φορές 80-85 σε κάποια χωριά είναι. Ναι, συνολικά. Ναι, και το 65 θέλετε σε ένα μεγάλο νομό, όπως είχε κάπως 69-70-20, είναι ένα ποσοστό που τρομάζει, έτσι δεν είναι? Και δεν είναι για 1.000 κατοίκους, 30.000 κατοίκων. Θα ήθελα να μας δώσετε τη δική σας οπτική γωνία, πώς βλέπετε να πηγαίνουν τα πράγματα, θα ήθελα να ξέρω και για σας, η δική σας υποψηφιότητα, αλλά και στον χώρο του ΠΑΣΟΚ. Καθώς φαίνεται ότι σαφέστατα ο κόσμος είναι αγριεμένος, είναι θυμωμένος, απογοητευμένος. Υπάρχει ένας νέος αρχηγός, υπάρχουν νέα πρόσωπα που είναι ως ένα σημείο έναν άγχωμα. Αλλά θα ήθελα να μου πείτε εσείς τι εισπράτετε. Από τον κόσμο. Βεβαίως. Σε σχέση με. Καταρχήν τους αρέσει ότι έχουν πει νέα άτομα. Το εισπράττω, αυτό το είπα και προηγουμένως. Πρέπει να πω ότι το 60% των ψηφοδελτίων ανά την επικράτεια έχουν ανανεωθεί και μάλιστα εγώ έτσι λίγο που μπήκα στο διαδίκτυο και είδα πολύ αξιόλογα βιογραφικά και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και μου άρεσαν πάρα πολύ οι θέσεις του νέου μας Προέδρου σε σχέση με το πολιτικό προσωπικό, γιατί εγώ θεωρώ ότι είμαστε πολιτικό προσωπικό. Δουλεύουμε κι εμείς για την κοινωνία μας, που είπε ότι θα πρέπει να αξιολογούνται, ότι θα υπάρχουν επιδόσεις, ότι θα πρέπει κατά καιρούς να παρουσιάζει ο κάθε πολιτικός, ο κάθε βουλευτής, θα πρέπει να παρουσιάζει έργο. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί νομίζω ότι σηματοδοτεί κάτι καινούριο. Για να αλλάξει η Ελλάδα θα πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία. Για να αλλάξει η νοοτροπία πρέπει να αλλάξουν τα μυαλά. Ανεξαρτήτου ηλικίας. Εγώ δεν μπαίνω στο θέμα της ηλικίας, γιατί μπορεί να υπάρχουν άνθρωποι μεγαλύτεροι ηλικιακά, οι οποίοι να έχουν τα ωραίτερα μυαλά του κόσμου. Ακριβώς. Άρα να μην το βάζουμε σε σχέση με το νεαρό της ηλικίας, αλλά σε σχέση με τη φρεσκάδα στον τρόπο σκέψης και βεβαίως την πολιτική κουλτούρα. Εμείς θέλουμε να σηματοδοτήσουμε κάτι καινούριο. Και εγώ θα πω κάτι που ξέχασα να πω στο πρώτο μέρος. Εγώ κατεβαίνω σε αυτή τη φάση που είναι δύσκολα τα πράγματα, αλλά μ' αρέσει γιατί τώρα αλλάζουν τα πράγματα. Αν θέλετε, παλαιότερα δεν μου άρεσε ο τρόπος σκέψης και λειτουργίας του βουλευτή. Δηλαδή τα πολλά προνόμια, ο νόμος περί ευθύνης υπουργών, ουσιαστικά η βουλευτική ασυλία. Δηλαδή αυτά νομίζω ότι καλώς τώρα τα αλλάζουμε. Είναι κάποια πράγματα που δεν στέκουν, δεν έπρεπε να υπάρχουν έτη 2012. Όταν είσαι ένα δημοκρατικό πολίτευμα, όλοι είμαστε ίσοι απέναντι στον νόμο. Στο θέμα των προνομίων, δεν μου αρέσει ο κόσμος να υποφέρει και οι βουλευτές να έχουν τα μεγάλα αυτοκίνητα, τους παχυλούς μισθούς. Όχι, να έχουν έξοδα, να τα περιορίσουν. Να βρούμε τρόπους γι' αυτό, να δούμε, να αλλάξουμε τον εκλογικό νόμο. Λιγότεροι βουλευτές, καλύτερη εκπροσώπηση, ενδεχόμενα ανανησία, ας πούμε, ή αναγεωγραφική ενότητα. Είναι πολλά που πρέπει να γίνουν αυτά. Ο νέος πρόεδρος θα σηματοδοτεί αλλαγή. Εμένα με εκφράζει αυτό. Δηλαδή, πρωτόκολλο. Ξέρετε, τώρα με τις παρελάσεις με τους αγανακτισμένους, ήταν όντως ένα θλιβερό. Το μόνο θετικό αυτή την ιστορία ήταν ότι αρχίζουν και καταργούν τα πρωτόκολλα. Εγώ πάντα το έλεγα. Τι τα χρειαζόμαστε, τέντες, καρέκλες. Εντάξει, η επίσημη, το αυστηρό πρωτόκολλο, οι 5-6 εκπρόσωποι, ας πούμε, των αρχών, να είναι εκεί όμορφα και ωραία, να στέκονται κι αυτοί. Σε έναν χώρο ενδεχόμενα έτσι λίγο περίφραγμα, ξέρω εγώ, με τα κορδόνια αυτά βάζουν. Τα υπόλοιπα, το να κάθεσαι και να περνάνε τα παιδάκια και να παρελάζουν και εσύ να κάτσεις, δεν μου άρεσε ποτέ αυτό. Λοιπόν, μπαίνουμε σε μια εποχή που αλλάζει και αυτό μου αρέσει, γιατί αλλάζει προς το καλύτερο. Και αυτό το καλύτερο εμένα με εκφράζει, γιατί για μένα πολιτικός δεν σημαίνει τίποτα διαφορετικό. Είναι και αυτό μια στάση ζωής, είναι ουσιαστικά μια προσφορά στον τόπο σου. Και επί της ουσίας το επιλέγεις εσύ. Δηλαδή το θες και το κάνεις. Άρα δεν είναι άλλοι υποχρεωμένοι, επειδή εσύ το κάνεις, να σου έχουν τα 1.000 μοίρια προνόμια ή να ξεχωρίσεις από τους υπόλοιπους. Τώρα με εντυπωσιάζεται πάρα πολύ στην απάντηση αυτή, διότι εγώ πάντα είχα στο μυαλό μου ότι όσοι πήγαιναν να γίνουν βουλευτές, το πρώτο πράγμα που είχαν στο μυαλό τους και δεν το έλεγαν στον εαυτό τους ήταν: θα μπούμε στη Βουλή, θα έχουμε τα αυτοκίνητα, τους μισθούς, αυτά. Χαίρομαι που το νέο αίμα της πολιτικής βλέπει αλλιώς τα πράγματα. Και θεωρώ, ξέρετε κάτι, οτιδήποτε και αν συμβεί την 6η Μαΐου με ανθρώπους σαν και εσάς, με αυτή τη λογική, κερδίζει η χώρα, κερδίζει το πολιτικό μας σύστημα και μπορεί η επόμενη μέρα να είναι καλύτερη. Φτάνει σαφέστατα και οι ψηφοφόροι να αφήσουν τα λαμπερά πρόσωπα, τα πρόσωπα που χρόνια τώρα μας φλόμωσαν σε κάλυτες επιταγές και στα και στις υποσχέσεις και στα λεφτά υπάρχουν ή θέσεις εργασίας υπάρχουν, και να κοιτάξουν ανθρώπους που θα τους πούν την αλήθεια,
αλλά και την επόμενη μέρα θα είναι κοντά τους. Είναι πολύ βασικό στην πολιτική του 2012 ο πολιτικός να είναι κοντά στον πολίτη. Σας έχει ανάγκη. Σαφώς. Πρέπει να κάνουμε την υπέρβαση και πιστέψτε, σαν μένα υπάρχουν πάρα πολλά άτομα και αυτό που μου αρέσει είναι ότι τώρα αρχίζουμε και εκδηλωνόμαστε. Δηλαδή, διαπιστώνουμε ότι ακόμα και στο χώρο του Πασόκ, το δικό μας το χώρο, αν θέλετε, ακόμα και αυτή μου η κάθοδος, μέσα από όλα αυτά τα σημενόμενα που σας είπα στην αρχή, άλλο ένα σημενόμενο είναι ότι ήθελα να δείξω στους συναδέλφους, στους ανθρώπους που σκέφτονται σαν εμένα, ότι ξέρεις κάτι, αξίζει τον κόπο να πολεμήσουμε για κάτι καλύτερο. Δηλαδή, αξίζει τον κόπο να πολεμήσουμε για ένα καλύτερο Πασόκ με τις αρχές πραγματικά που πρεσβεύει αυτό το σοσιαλδημοκρατικό κίνημα. Όπως βλέπετε, για μένα είναι στάση ζωής. Δεν θα μπορούσα να πάω σε άλλο χώρο. Ακόμα και η αριστερά μπορεί να έχει αυτό το λόγο, αλλά έχει μια ρητορική θεωρητική. Εγώ είμαι και άνθρωπος πρακτικός. Θέλω δηλαδή κάποια πράγματα να γίνονται. Και εξάλλου, εντάξει, η αριστερά, δυστυχώς για την αριστερά, δεν θα μπορέσει ποτέ να είναι εξουσία γιατί δεν το θέλει τελικά. Δεν μπορεί να συνεργαστεί. Το έχει δείξει. Και τα νέα κόμματα, επιτρέψτε μου τώρα, μου ανοίγεται μια πάρα πολύ ωραία διάβλο. Ακούω τώρα, ας πούμε, το καινούριο κόμμα της Δημάρ. Θεωρώ μέσα σε 10 ημέρες έχουν αλλάξει 3 διαφορετικές θέσεις. Ακούω το κόμμα του κυρίου Καμένου που φαντάζει σαν το Χάρι Πότερ της πολιτικής. Θα έρθει, θα χτυπήσουν ένα ραβδάκι, τα 400 θα γίνουν 100, δεν θα πληρώσουμε, δεν θα κάνουμε, θα ζήσουμε, είμαστε έτσι. Δημιουργούν στους Έλληνες μια ψευδαίσθηση, ενώ ξέρουν ότι δεν ισχύει αυτό. Δεν μπορεί μέχρι εχθές η Ευρώπη που μας στήριξε να φταίει που είχαμε 200.000 μαϊμούς συντάξεις ή τρώγαμε τις επιχορηγήσεις ή δίναμε 100.000 τυφλούς επιδόματα αναπηρίας, να φταίει η Ευρώπη για την ανικανότητα των Ελλήνων. Είναι άδικο για την Ευρώπη. Συμφωνώ πολύ. Και για ένα σύστημα διαβρωμένο και διεφθαρμένο κατά κάποιο τρόπο σε πολλά επίπεδα, τα οποία θα πρέπει να αλλάξουν αυτά. Για να αλλάξουν όμως αυτά, θα πρέπει να αλλάξουν και οι άνθρωποι που είναι μέσα στα πράγματα. Δηλαδή, θα πρέπει κάποια στιγμή να λύσει τα πράγματα με το όνομά τους. Ρωτήθηκα από αυτά τα νέα παιδιά στο διαδίκτυο, εάν έρθει κάποιο νομοσχέδιο που αντιβαίνει ουσιαστικά τα πιστεύω μου και τα συμφέροντα του τόπου μου, αν θα ψηφίσω κατά συνείδηση ή με κομματική ουσιαστικά συνείδηση. Πειθαρχία, συγγνώμη. Είδατε, ούτε τον όρο δεν ξέρω. Γιατί δεν μπορώ να μπω σε καλούπια κομματική πειθαρχία. Θα ψηφίσω κατά συνείδηση. Μακάρι είναι άνθρωποι που μπείτε να μην μπείτε ποτέ σε κανένα καλούπι κομματική πειθαρχία. Και δεν το λέω αυτό, δεν θέλω να το παίξω Ζωάν Τάρκ ούτε η επαναστάτρια. Όχι. Όταν είναι κάτι που δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα του τόπου μου και είναι βέβαια κάτι που είναι παράλογο, γιατί κάποια πράγματα κάπου μπορεί να βρει και μια μέση οδό, να το συζητήσει, να το επαναδιαπραγματευτεί. Αλλά μιλάω τώρα π.χ. το θέμα του ΦΠΑ, επειδή ρωτήθηκα άπειρες φορές. Το θέμα του ΦΠΑ δεν πρέπει, είναι κόκκινη γραμμή για τα δωδεκάνησα. Δεν πρέπει να καταργηθεί. Εκεί θα είναι και για μένα κόκκινο πανί αυτό. Παράδειγμα. Το θέμα είναι ότι έχω δει και άλλους πολιτικούς, δεν θέλω να σας αποθαρρύνω, αλλά πρέπει να το πω. Έχω δει πολλούς πολιτικούς που ξεκινάνε έτσι με μια ορμή και μια αγνότητα, αλλά δυστυχώς η πολιτική μηχανή όταν μπει μέσα. Κρατομηχανή που λένε. Ναι, τους αλέθη. Δηλαδή, έχω δει άνθρωπο όταν βγήκε κάποια στιγμή, μερικά χρόνια, το ρωτούσα και του έλεγα: Μα πώς εσύ ψήφισες κάτι τέτοιο? Και μου είπε ότι σαφέστατα δεν θα το ψηφίσω, αλλά με έπιασε ο υπουργός. Δηλαδή, θεώρησε ο άνθρωπος αυτός τιμητικό ότι τον έπιασε ο υπουργός να αλλάξει αυτό που πίστευε. Εάν τον έπεισε και το ψήφισε γιατί τον έπεισε, να το δεχθώ και όχι, όχι, τον έπεισε, γιατί τον έπιασε ο υπουργός. Πήγε ο υπουργός και του είπε: Κυρία Φτακλάκη, μην το ψηφίσετε αυτό, γιατί. Έχει να κάνει τότε με πολιτική κουλτούρα και πολιτική νοοτροπία. Για μένα ο υπουργός είναι σεβαστό πρόσωπο, βεβαίως και έχει ένα κύρος, αλλά για μένα ο υπουργός είναι. Και αν δεν είναι και εκλεγμένος, δεν το συζητώ, γιατί μπορεί να είναι και εξοκοινοβουλευτικός. Εγώ, ο εκλεγμένος βουλευτής, έχω πολύ περισσότερη δύναμη, γιατί εκπροσωπώ κάποιους χιλιάδες ψηφοφόρους από πίσω μου, οι οποίοι με εμπιστεύτηκαν για αυτά που είπα και για αυτά που περασπίστηκα. Άρα δεν έχω το δικαίωμα εγώ να εξαπατήσω τους ψηφοφόρους μου. Λοιπόν, αυτό που είπατε, χαίρομαι που το θέσετε, γιατί το έχω πει στην κολλητή μου, την αγαπημένη μου φίλη, ότι εάν δεις ότι. Γιατί ζορίστηκα για να κατέλθω σε αυτές τις εκλογές. Μην νομίζετε τώρα κι εμείς ότι σήμερα σας βλέπουμε τόσο μεγάλη ευγένεια. Θα συνεχίσουμε έτσι την επομένη, αν εκλεγείτε. Τώρα είμαι καινούργια, αυτό το λέμε και on camera. Και πρέπει. Σαφέστατα, εμείς έχουμε ακούσει πολύ ελκυστικά. Εγώ τώρα, αν ήμουν αποφάσιστος ψηφοφόρος στον χώρο του Πασόκ και ήμουν απογοητευμένος με όλους, για 5 πράγματα ξεχωριστά που είπα, θα έλεγξες κάτι. Αν πιαστώ κορόδι για ακόμη μια φορά, ψηφίζω Φτακλάκη. Ας με διαψεύσει την 7η. Να ξέρω τι θα κάνω. Αλλά αν χαθεί και αυτή η ελπίδα αυτή τη νέα φωνή που πρεσβεύεται σήμερα, επιτρέψτε μου, θα πρέπει να τα μαζέψουμε όλοι. Δεν πρέπει να είναι μία φωνή, πρέπει να είμαστε πολλές φωνές, να αλλάξουμε αυτή τη χώρα. Το αξίζουμε. Νομίζω ότι υπάρχουν αυτές οι φωνές και είναι πάρα πολλές αυτές οι φωνές. Και είναι αυτό που λέω, σας λέω και στους φίλους στο Πασόκ, τους δικούς μου, τους συντρόφους μου στο Πασόκ που είχαν απογοητευτεί με όλα αυτά που συνέβαιναν και έλεγα: δεν πρέπει τώρα να παρατηρήσουμε, δεν πρέπει να το χαρίσουμε το κόμμα. Εν πάση περιπτώσει, σε κάποιες συντεχνίες ή συμφέροντα δεξιότητες, όχι, πρέπει να πολεμήσουμε για αυτό που πιστεύουμε. Και σας είπα, εάν πραγματικά αρχίζω και αλλάζω, έχω πει στην κολλητή μου και αγαπημένη μου φίλη τη Μαρία, ότι θέλω να μου το πεις, ξέρεις κάτι, Λίτσα, έχεις αλλάξει. Πρόσεξε, γιατί παίρνεις άλλη τροπή. Τώρα,
δεν μπορώ να το παίξω προφήτης, ούτε μπορώ να ξέρω, αλλά θα πω το κλασικό Ιδού η Ρόδος. Θα φανεί. Μάλιστα. Τόσο απλά, επειδή προέρχομαι από τη Ρόδο. Άρα... Θα φανεί εάν. Είναι θέμα για μένα στάση ζωής, αξιών, προτεραιοτήτων. Και να σας πω και κάτι, είναι λίγο δύσκολο να χαλάσω πλέον τώρα στα 44 μου. Να ήμουν 25 θα ήταν πιο εύκολο. Έχω πια μια πορεία ζωής. Ξέρω τι θέλω. Ξέρω για μένα τι σημαίνει ενδεχόμενα ποιότητα ζωής. Ξέρω αν θέλω πλούτο ή δεν θέλω πλούτο, ή αν θέλω γνώση. Ξέρω τι θέλω. Πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν και θα σας το ξαναπώ για ακόμα μια φορά, είδα πολλούς πασοκάρες και δημοκράτες να ξεκινάνε απλά παιδιά. Και αυτή τη στιγμή να μένουν σε κάστρα και παλάτια. Όχι. Ναι. Δεν υπάρχει. Αυτό σας το διαβεβαιώ, εκτός και αν κερδίσω και ένα λαχείο που και πάλι δεν πρόκειται να μείνω σε κάστρα και παλάτια και δεν με εκφράζουν. Έχω ένα διαμέρισμα ταπεινό και όμορφο και λειτουργικό. Έχω άλλες προτεραιότητες. Το βιογραφικό δεν χαρίζεται, καταχτιέται μέσα από δουλειά. Εγώ συνέχεια, βλέπετε, έχω κάποια πτυχία, δεν θέλω να τα πω τώρα για μην διαφημίσω τον εαυτό μου. Τώρα είμαι σε φάση να ξεκινήσω για κάτι άλλο. Δηλαδή είμαι άνθρωπος ανήσυχο, είμαι ανήσυχο πνεύμα. Ο ελεύθερος μου χρόνος ουσιαστικά διοχετεύεται στους αγαπημένους φίλους, στην οικογένειά μου, αλλά και πάρα πολύ στον εαυτό μου. Διαβάζω, μελετώ, παρακολουθώ. Είμαι ένας ανήσυχος άνθρωπος. Πολιτική ή δημοσιογραφία? Στην παρούσα φάση πολιτική. Δεν κλείνεται όμως την πόρτα στη δημοσιογραφία. Όχι. Γι' αυτό σας είπα. Έχω πάρα πολλά πράγματα να κάνω. Επομένως, εάν η πολιτική δεν με θέλει ή αν εμένα δεν με εκφράζει πολιτική, έχω τη δημοσιογραφία που ξέρετε ότι μ' αρέσει. Έχω το διδακτορικό μου το οποίο με περιμένει και είναι ένα αποθυμένο που έχω γιατί δεν κατάφερα να το κάνω στην νεαρότερη ηλικία και θα το δρομολογήσω κάποια στιγμή. Έχω να κάνω, να δουλέψω σε μη κυβερνητικές οργανώσεις. Έχω, δηλαδή, είμαι άνθρωπος, αν έχω υγεία και είμαι καλά, έχω το γιο μου να στηρίξω μετά στην επαγγελματική του σταδιοδρομία, έχω πάρα πολλά να κάνω. Μάλιστα. Πείτε μου τώρα, τι θα θεωρούσε η κυρία Παρασκευή Ελευθερία Φτακλάκη ως επιτυχία προσωπική στις εκλογές 6 Μαΐου? Δώστε μου έτσι, σας παρακαλώ, κάτι, βοηθήστε με να ξέρω τι περιμένετε, σαφέστατα. Γιατί όχι να μην βγείτε βουλευτής, σαφέστατα. Δεν το ξεκαθαρίσουμε. Γνωρίζετε όμως εκ των πραγμάτων ότι είναι δύσκολα τα πράγματα, διότι όπως φαίνεται το πράγμα, όπως είναι το πράγμα, το Πασόκ θα βγάλει ένα βουλευτή. Έτσι φαίνεται. Μπορεί και δύο. Μπορεί και δύο. Στο Δωδεκάνησα, πιστέψτε με, εγώ πιστεύω δύο. Μάλιστα. Αλλά παρόλα αυτά είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα που λέτε. Γιατί έχουμε ένα ισχυρό ψηφοδέλτιο, θα πρέπει να πω, γιατί υπάρχουν 3 άνθρωποι με παλιότερη μεγάλη εμπειρία, στελέχη που είναι καταξιωμένα, με θέσεις υπουργός, θεός υπουργός, ο κ. Ζωήδης με έντονη κοινοβουλευτική δράση, είναι ο κ. Νικητιάδης, ο κ. Κερμαστινός και ο κ. Ζωήδης. Στελέχη πολύ καταξιωμένα στον χώρο. Επομένως, ήδη είναι μπροστά μας, έχουν ένα μεγάλο προβάδισμα και υπάρχουν και είμαστε εμείς οι καινούργοι 4. Έχουν προβάδισμα. Ναι, πιστεύω πως έχουν οι άνθρωποι, εντάξει, και έχουν κάνει πράγματα στον τόπο. Εγώ αυτό που ακούω, χωρίς να θέλω να πω κάτι διαφορετικό, αυτό που έχω ακούσει είναι ότι αυτά που άκουσα, ιδιαίτερα το χρονικό διάστημα της Μεγάλης Εβδομάδας, με κάνουν και ανησυχώ τελικά ότι αυτό που θα συμβεί στην 6η Μαΐου όσον αφορά εκλογή προσώπων και κομμάτων θα είναι κάτι που θα μας αφήσει με το στόμα ανοιχτό όλους. Δεν ξέρω, όταν λέω προβάδισμα, εγώ δεν μπαίνω σε αυτή τη λογική. Εννοούσα το προβάδισμα, ας πούμε, ότι έχουν κερδίσει περισσότερο έδαφος από εμάς. Είναι παλιότεροι, οπότε τους ξέρει ο κόσμος, έχουν τους μηχανισμούς τους, έχουν άλλες δυνατότητες από ότι εμείς οι καινούργοι. Παρότι οι 4 καινούργοι έχουμε κι εμείς να ερχόμαστε δηλαδή με μια εμπειρία ουσιαστικά επαγγελματική. Είμαι εγώ από το χώρο της αυτοδιοίκησης, περιφερειακή σύμβουλος. Είναι ο συνάδελφος Αντώνης Χατζιωάννου από το χώρο της αυτοδιοίκησης, περιφερειακός σύμβουλος και ο Αντώνης. Είναι ο Σάββας Διακοσταματίου, τέος δήμαρχος και αυτός ο χώρο της αυτοδιοίκησης, αντιδήμαρχος τώρα. Είναι η Κατερίνα Γαβαλά που είναι και από τα μέρη σας, γιατρός, νεοφώτης στην πολιτική, αλλά έχοντας από πίσω μια οικογενειακή παράδοση. Δηλαδή είμαστε όμως καινούργοι εμείς παρόλα αυτά, ακόμα δεν μας γνωρίζει όλο το Δεκάνησος. Σίγουρα για μας είναι πιο δύσκολο. Δίνουμε εξετάσεις εμείς. Δίνουμε περισσότερες εξετάσεις από ό,τι παλιότεροι. Θέλω να γνωρίζω ότι καταρχήν ένα από τα μεγάλα σας ατού είναι η ειλικρίνειά σας. Μην μου πείτε τώρα ότι δεν ξέρετε ότι όσο βγαίνετε στο γυαλί και συζητάτε τόσο κερδίζετε. Δεν θα σας πιστέψω. Γιατί είναι μερικά πράγματα στην πολιτική που έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Το να γράφει και το ξέρετε στη δημοσιογραφία ένας άνθρωπος στην κάμερα και αυτά που λέει να είναι ελκυστικά και να τον καθυλώ, να τα ακούσει, έχετε κερδίσει. Τώρα από εκεί και πέρα, σαφέστατα. Άλλος έχει τη ψήφο και άλλος θα πάει να τη ρίξει. Εμείς απλά προσπαθούμε. Θέλετε να μου πείτε ότι έτσι και εκλεγώ σας οφείλω ένα μεγάλο μερίδιο στην νίκη. Όχι. Θα το οφείλετε στον εαυτό σας, στην προσωπικότητά σας, διότι έχω παρακολουθήσει και άλλες συνεντεύξεις και ραδιοφωνικές ακούσει. Και είναι κάποιος που το είπε ότι όσο βγαίνετε στο γυαλί, τόσο κερδίζετε. Διότι πρώτον θεωρώ αναγνωρισιμότητα και δεύτερον αυτό το διαφορετικό που ακούω σήμερα εγώ, που δεν ξέρω, έχουμε 10 λεπτά ακόμα, μακάρι να είχα 1 ώρα ακόμα.
Μ' αρέσει να συζητάω. Και ξέρετε κάτι, δεν ξέρω πού μπορεί να οδηγήσει το τηλεθεατή αυτή η συζήτηση. Αν μη τι άλλο όμως, η πολιτική δεν είναι αυτό που είπα στην αρχή. Να σου υποσχεθώ, θα σου φέρω αύριο καράβια και θα σου λύσει το θέμα των γιατρών. Είναι πολύ πιο βασικό πλέον να πάμε και σε άλλα επίπεδα πολιτικής. Και σε αυτό που συμφωνώ μαζί σας είναι ο άνθρωπος. Ναι, να δείξουμε στον άνθρωπο μεγαλύτερη προσωπική, να του χτυπήσουμε την πλάτη, να τον ακούσουμε. Να ακούσουμε το πρόβλημά του. Και αυτό ναι, είναι βοήθεια. Και να είναι ανοιχτές οι πόρτες μας στον κόσμο. Δηλαδή, επουδενή δεν μπορώ να δεχθώ ένας πολιτικός να έχει κλειστές τις πόρτες, να μην απαντάει. Δηλαδή, κατανοώ και αντιλαμβάνομαι ότι ένας ενεργεία πολιτικός έχει πάρα πολύ πίεση χρόνου και δεν έχει την πολυτέλεια. Αλλά παρόλα αυτά θεωρώ ότι πρέπει να είναι προσβάσιμος. Ξαναλέω, είμαστε πολιτικό προσωπικό. Σε όποια αξίωμα και να είμαστε. Ακόμα και πρωθυπουργός της χώρας. Υπηρετούμε τον τόπο μας. Δυστυχώς πολλοί συμπεριφέρονται σαν ως πολιτικό προσωπικό προεκλογικά. Μετεκλογικά, για να δεις κάποιον πολιτικό θα πρέπει να περάσει από 27 πόρτες, 14 άρα ραντεβού. αλλαγή νοοτροπίας και άρα νέα πρόσωπα με νέα αντίληψη των τρόπο σκέψης, για να το διευκρινίσω αυτό. Έχει μείνει σχεδόν μια εβδομάδα, μερικές μέρες πριν τις εκλογές. Πώς σκοπεύετε να κινηθείτε τις επόμενες ημέρες? Φεύγοντας από εσάς θα επιστρέψω Κάλυμνο, θα πάω στην Γκο. Ρόδο πάρα πολύ γιατί είναι ο τόπος μου και θέλω να γυρίσω όλο το νησί μου. Θα πάω Κάρπαθο, έχω ήδη πάει Πάτμο. Θα προσπαθήσω να πάω και στα μικρότερα νησιά αυθημερών με ένα μικρό φουσκωτό Σίμητη, Λοχάλκι. Ήθελα να πάω στην Πάλη, αλλά δυστυχώς το συγκοινωνιακό πρόβλημα δεν βοηθάει και δυστυχώς δεν έχω την πολυτέλεια να νοικιάσω από την αερολέσχη, γιατί είναι πανάκριβα τα κόστη για να πάρεις έτσι ένα αεροπλανάκι να σε πετάξει. Οπότε, ίσως κάποια νησιά, όπως είπα και στην αρχή, να μην έχω πραγματικά την τιμή να τα επισκεφθώ. Αλλά είναι κάποια νησιά που με ξέρουν. Δηλαδή, στην Αστυπάλια με ξέρουν γιατί κάνω χρόνια διακοπές εκεί. Είναι ένας από τους αγαπημένους μου προορισμούς. Οπότε, οι Αστυπαλιώτες μπορεί και να με συγχωρέσουν ή κάποια μικρότερα λειψία. Δεν προλαβαίνω. Μακάρι να έχω την πολυτέλεια να πάω σε όλα τα νησιά. Θεωρώ το performance που δίνετε απόψε, γιατί εκπέμπουμε και στους λειψούς, αν μη τι άλλο, είναι σαν να έχετε πάει κοντά. Είμαστε. Πείτε μου τώρα, σας παρακαλώ, γιατί πολλοί λένε ότι μπορεί να είστε ευχάριστη έκπληξη των εκλογών στη Ρόδο? Στην πόλη μέσα που συζητούσα, εμένα δεν με ξέρουν και πολλοί, λέω από το ακούγεται, από τους νέους τι ακούγεται. Είναι μια κοπέλα από την περιφέρεια που είναι δυναμική, έχει μεγάλους φίλους, όχι αυτά το ένα τ' άλλο. Γιατί μου είπαν ότι έχετε και μεγάλη οικογένεια στη Ρόδο. Δόξα τω Θεώ, ναι, είμαστε μεγάλη οικογένεια. Εισπράττεις κάτι τέτοιο από τον Ροδίτη, ας πούμε, που είναι και η μεγάλη τέλος πάντων δεξαμενή εκεί? Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Εγώ, επειδή από τη φύση μου είμαι πάρα πολύ έτσι, χαμηλών τον άνθρωπος και σταθερός και δεν θέλω να παίρνω τα μυαλά μου αέρα, δεν θέλω να εισπράττω τίποτα. Εγώ εισπράττω αυτή τη στιγμή την θετική άβρα του κόσμου. Είναι θετική απέναντί μου. Βέβαια, να μην ξεχνάμε ότι η κάλπη είναι τελείως διαφορετική από αυτό που εισπράττεις. Είναι αυτό που λένε πήρα 1000 ψήφους και 2.000 αλίμονο. Βέβαια, εγώ ευτυχώς και στις περιφερειακές δεν είχα να νιώσω αυτή την εμπειρία της εξαπάτησης. Πήγα πάρα πολύ καλά και πραγματικά αυτό μου έδωσε κουράγιο. Δηλαδή, αν δεν είχα περάσει έτσι τις πρώτες εξετάσεις από τις περιφερειακές, μπορεί και να μην τολμούσα τώρα. Γιατί θέλω να πηγαίνω αργά και σταθερά. Επομένως, δεν μπορώ να ξέρω. Ξέρω απλά ότι εύκολα μου ανοίγουν πόρτες, ότι δεν βιώνω έτσι την άρνηση του κόσμου. Από εκεί και πέρα δεν ξέρω, δεν μπορώ να ξέρω και δεν θέλω στην παρούσα φάση. Εμένα έχω βάλει ένα στόχο, όπως πολλοί σας τα είπατε, να δουλέψω, να πάω όσο το δυνατόν περισσότερα μέρη μπορώ, να χτυπήσω όσο το δυνατόν περισσότερες πόρτες, να δω φίλους, ανθρώπους, να κοινωνήσω καταρχήν ότι κατεβαίνω, γιατί είναι και αυτό πολύ σημαντικό να ξέρω ότι κατεβαίνω, να μιλήσω μαζί τους, να τους πείσω αν πρέπει να τους πείσω για την όποια άρνησή τους ενδεχομένως να ψηφίσουν ή να ψηφίσουν εμάς. Από εκεί και πέρα, 7 Μαΐου θα ξέρουν. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος αντίπαλος σας σε αυτές τις εκλογές? Μεγαλύτερος αντίπαλός μου, δεν έχω κανέναν αντίπαλο. Νιώθω ότι αυτή τη στιγμή κάνω μία πορεία ισότιμη με τους άλλους συναδέλφους. Ισότιμη στη λογική ότι είμαστε όλοι συνυποψήφοι, γιατί ξανά πω δεν είναι ισότιμη συμμετοχή σε σχέση με τους παλιούς. Από εκεί και πέρα δεν έχω κανέναν αντίπαλο. Η κάλπη, δεν θα μπορούσα να την πω ούτε αντίπαλο, απλά η κάλπη θα δείξει και το αποτέλεσμα. Όποιο αποτέλεσμα και να έχω στις 7 Μαΐου, εγώ θα είμαι απόλυτα ικανοποιημένη. Θέλω να κάνω μια αξιοπρεπή παρουσία. Θέλω ουσιαστικά να πείσω τον κόσμο ότι με ψηφίζουν για συγκεκριμένους λόγους. Αν αυτό το καταφέρω, τότε θα είμαι ευτυχής. Και γιατί θα πρέπει, μια και είμαστε σήμερα στη Λέρο και η εκπομπή βγαίνει από τη Λέρο, άσχετα αν θα σας δει ο Λεοδεκάνησος, ο Λεριός να επιλέξει την Παρασκευή Ελευθερία Φτακλάκη να ψηφίσει την 6η Μαΐου? Γιατί καταρχήν το Δωδεκάνησος είναι ένας τόπος. Αυτά τα τοπικιστικά, Ρόδος, Λέρος, Κάλυμνος κτλ. Εγώ δεν τα δέχομαι. Είμαστε Δωδεκανήσιοι, είμαστε Έλληνες. Γιατί η Ελευθερία Παρασκευή Φτακλάκη είναι μια Δωδεκανήσια η οποία αγαπά τα νησιά της και η οποία θα κάνει ό,τι μπορεί για να πρεσβεύει πραγματικά τα νησιά της στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Αυτή είναι δέσμευση, υπόσχεση και πραγματικά σας προκαλώ, εάν και εφόσον τα φέρει ο Θεός, η κάλπη, εν πάση περιπτώσει, να βρίσκομαι στη Βουλή, ξαναφωνάξτε με και αν πραγματικά δεν έχω ξεστρατήσει από αυτά που δηλώνω τώρα δημόσια,
παρακαλώ πολύ να με καταγγείλετε δημόσια και να με κολλήσετε στον τοίχο. Ειλικρινά το λέω και ας παρεξηγηθώ, εύχομαι και το Δεκάνησος να αγαπήσει τη Λίτσα Αυτακλάκη, την Ελευθερία Παρασκευή Λίτσα Αυτακλάκη. Ναι, διότι θεωρώ εκεί που μας έφτασαν και εκεί που έχουμε φτάσει, η μόνη διέξοδος για τον Έλληνα είναι οι νέοι άνθρωποι. Είναι οι νέες φωνές, οι ατσαλάκωτες φωνές, οι φωνές όμως που έχουν δουλέψει, έχουν κολλήσει αίσθημα, έχουν σταθεί τι σημαίνει να είσαι εργαζόμενη, μητέρα, τι σημαίνει να δουλεύεις για την καθημερινότητα, και αυτοί οι άνθρωποι που δεν έρχονται από τζάκια, που δεν έχουν δισεκατομμύρια, που δεν έχουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης από πίσω να φταρνίζονται και να φαίνεται ότι είναι τιμοθάνατοι, αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να δώσουν σε όλους εμάς την επομένη των εκλογών μια ελπίδα. Μακάρι λοιπόν το Δεκάνησος να αγαπήσει την κυρία Παρασκευή Ελευθερία Αυτακλάκη. Εγώ να σκεφτώ ολόψυχα καλή επιτυχία. Και το λέω και ας παρεξηγώ ότι χρειάζονται νέες φωνές. Το χθες πρέπει έστω ελαφριά χώη να το τσαλακώσουμε, να τα αφήσουμε όμως το χθες. Δεν μπορούμε να πάμε στο αύριο με φθαρμένα υλικά. Υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν νέοι άνθρωποι. Βρείτε τους φίλες και φίλοι και ψηφίστε τους. Σας αφήνω σε εσάς να κάνετε τον επίλογο της σημερινής μας εκπομπής. Καταρχήν, κλείνοντας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για αυτή την πολύ όμορφη συζήτηση. Πιστέψτε με, την ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Ναι, δεν κατάλαβα πώς πέρασε η ώρα. Ήταν πάρα πολύ όμορφη. Μου βγάλετε πράγματα. Είμαι ο εαυτός μου. Το μήνυμα που έχω να δώσω στο λεριακό λαό είναι ότι στις 6 Μαΐου θα πρέπει όλοι να πάνε στις κάλπες. Όλοι θα πρέπει να πάνε να ψηφίσουν, ανεξάρτητα που θα ψηφίσουν. Εγώ δεν πρόκειται, ακριβώς επειδή είμαι παλιά σκοπής πολιτικός, να πω ψηφίστε όλοι Πασόκ, προς Θεού δημοκρατία έχουμε. Απλά ψηφίστε κατά συνείδηση, μελετήστε λίγο τις θέσεις των κομμάτων. Είναι πάρα πολύ εύκολο στην παρούσα φάση να αντιληφθεί ένας πολίτης συνειδητοποιημένος ποιο κόμμα μπορεί και έχει τις δυνατότητες να βγάλει αυτή τη χώρα από την κρίση. Να δείτε τα ψηφοδέλτια, να δείτε τους υποψηφίους, τα βιογραφικά τους και μετά πάτε ψηφίστε, γιατί η χώρα μας έχει ανάγκη από μια αυτοδύναμη Ελλάδα. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ το ίδιο. Είναι οι άνθρωποι, φίλες και φίλοι, θέλουν τη βοήθειά σας. Υπάρχει δυνατότητα την 6η Μαΐου, όλοι εμείς, όλοι εσείς, από κοινού, να δώσουμε ένα μήνυμα ηχηρό στο πολιτικό σύστημα του χθες. Με νέους ανθρώπους, σε συνεργασία, αν θέλετε, με τα εργαλεία του χθες που έχουν αποδείξει όμως ότι μπορούν να βοηθήσουν, πρέπει να αλλάξουμε όλοι και πρέπει να γυρίσουμε σελίδα αυτή τη χώρα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Θα τα πούμε αύριο. Καλό βράδυ.